σας δελτίο ειδήσεων. Σήμερα να μιλήσουμε για το Μενίδη. Σήμερα ο Άγγελος ο Γελιάδης να μας μιλήσει για το Μενίδη. Γεια σας κύριε Σωτά. Ο Μενίδης, παιδιά, ήταν κρεοπόλης. Πολύ καλός ο Αλεξαπούλους, κρέατα, διάφορα πράγματα. Κρεατατήλια, Με μίξες, αυτό είναι εντυπωσιακό. Οι μίξες του τρώγονται. Ο Κώστας να μας μιλήσει για το Μενίδη. Ο Μενίδης τρώει τις μίξες του όλες. Και μετά κάνει κακά, κλάνει, τρώει τα κακά του. Εντάξει, ακούσαμε πάρα πολλά. Υπάρχουν δύο παιδιά που αυτά έπρεπε να μας πούνε τι σημαίνει οι Μενίδες. Και αυτό λέει και μετά το παιδάκι έχει φάει τα τσίσια του. Και γεννηθήκανε το 80. Το 80. Και αυτό το παιδάκι δεν ξέρει να μιλάει καλό. Γι' αυτό ο κύριος Μενίδης θα έρθει τώρα να μας πει. Γεια σας, Μενίδη. Με λένε Μενίδη. Αυτό το παιδάκι με λένε κανονικά Μενίδη. Το παιδάκι με λένε Μενίδη και ξέρω τα πάντα. Είμαι μηξιάρης. Γι' αυτό πηγαίνω σχολείο ιδιωτικό. Μπαίνω μέσα στο ρούχο. Και μετά μπορώ να φτιάξω μενίδια στα παΐδια. Και εγώ δεν ξέρω χάματα. Και αυτό είναι το δελτίο ειδήσεων. Να κάνετε ένα like και εγγραφή. Πριν να πω εγώ, πατήστε το κόμπανο κουνουλάκι και bye.